Are you ready to learn 5 new Greek words? This week's topic is quality and distance. And there will be a quiz at the end to test you on the words. So let's go. Oreos. Oreos. Πολύ ωραίος. Πολύ ωραίος. Είναι πολύ ωραίο, αλλά νομίζω ότι χρειάζεται λίγο αλάτι. Είναι πολύ ωραίο, αλλά νομίζω ότι χρειάζεται λίγο αλάτι. Με συγχωρείτε, πώς σας φαίνεται το φαγητό? Είναι πολύ ωραίο, αλλά νομίζω ότι χρειάζεται λίγο αλάτι. Let's review. Say nice. Ωραίος. Ωραίος. Say very nice. Πολύ ωραίος. Πολύ ωραίος. Say it's very nice, but I think it needs a little salt. Είναι πολύ ωραίο, αλλά νομίζω ότι χρειάζεται λίγο αλάτι. Είναι πολύ ωραίο, αλλά νομίζω ότι χρειάζεται λίγο αλάτι. Μπλε. Μπλε. Ο ουρανός είναι μπλε και καθαρός. Ο ουρανός είναι μπλε και καθαρός. Ο ουρανός είναι μπλε και καθαρός. Τέλεια! Είναι ιδανικός για να βγάλουμε φωτογραφίες. Let's review. Say blue. Μπλε. Μπλε. Say the sky is blue and clear. Ο ουρανός είναι μπλε και καθαρός. Ο ουρανός είναι μπλε και καθαρός. Κρύος. Κρύος. Πολύ κρύος. Πολύ κρύος. Σήμερα ο καιρός είναι πολύ κρύος. Σήμερα ο καιρός είναι πολύ κρύος. Σήμερα ο καιρός είναι πολύ κρύος. Φόρεσε το παλτό σου, μην κρυώσεις. Let's review. Say cold. Κρύος. Κρύος. Say very cold. Πολύ κρύος. Πολύ κρύος. Say today the weather is very cold. Σήμερα ο καιρός είναι πολύ κρύος. Σήμερα ο καιρός είναι πολύ κρύος. Μεγάλος. Μεγάλος. Πολύ μεγάλος. Πολύ μεγάλος. Αυτό το πιάτο είναι πολύ μεγάλο για ένα άτομο. Αυτό το πιάτο είναι πολύ μεγάλο για ένα άτομο. Αυτό το πιάτο είναι πολύ μεγάλο για ένα άτομο. Ναι, αλλά είναι τέλειο για να το μοιραστείς με φίλους. Let's review. Say big. Μεγάλος. Μεγάλος. Say very big. Πολύ μεγάλος. Πολύ μεγάλος. Say, this dish is very big for one person. Αυτό το πιάτο είναι πολύ μεγάλο για ένα άτομο. Αυτό το πιάτο είναι πολύ μεγάλο για ένα άτομο. Φθηνός. Φθηνός. Αυτή η μπλούζα είναι φθηνή αλλά ωραία.
Αυτή η μπλούζα είναι φθηνή, αλλά ωραία. Αυτή η μπλούζα είναι φθηνή, αλλά ωραία. Τότε να την αγοράσεις πριν αλλάξουν γνώμη. Let's review. Say cheap. Fthinos. Fthinos. Say, this blouse is cheap but nice. Αυτή η μπλούζα είναι φθηνή, αλλά ωραία. Αυτή η μπλούζα είναι φθηνή, αλλά ωραία. Now let's see how well you remember these words. Ready? Oreos. Blue. Krios. Big. Fthinos. Great job! Follow Greek Pod 101 for more Greek lessons.